ο πρώτος λόγος για τον οποίο είμαστε εδώ σήμερα είναι αυτός. Να τεστάρουμε. Χρησιμοποιώντας τον εξομοιωτή, η εντύπωση ήταν πολύ θετική μέσα από ένα παιχνίδι στην ουσία. Μπήκαμε ως ομάδα σε ένα περιβάλλον πρόκλησης, στρες. Για να πάρουμε όμως καλές αποφάσεις, χρειάζομαι καλή επίγνωση της κατάστασης. Το σημερινό workshop ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον, διαφωτιστικό σε σχέση με την ομάδα, ενώ όλα τα μέλη έχουν δουλέψει μεταξύ τους σε διάφορους συνδυασμούς. Το νέο context έφερε ωραία και ενδιαφέροντα πράγματα στην επιφάνεια για όλους, κάτι το οποίο φάνηκε και στο debriefing. Ο χώρος του διαστήματος είναι απρόβλεπτος και κάθε επιλογή παίζει ρόλο, χωρίς απαραίτητα να την ορίζουμε ως καλή ή κακή. Κυρίως μετά, κατά την αξιολόγηση, καταλάβαμε πού στόχευε όλη αυτή η διαδικασία, πώς ο εξομοιωτής βοηθά να καταλάβεις περισσότερα πράγματα για τον τρόπο που επικοινωνείς, για τον τρόπο που διαχειρίζεις την ηγεσία ή την υποστήριξη της ηγεσίας, πώς διαχειρίζεσαι το στρες και άλλα ενδιαφέροντα πράγματα τα οποία δεν τα πιάνουμε, τα θεωρούμε αυτονόητα στην εργασιακή μας καθημερινότητα. Πείτε λίγο στο πνεύμα, στο Διαστημόπλιο! Όπα, αλλάξτε ρόλους. Είναι πολύ ενδιαφέρον workshop, υπάρχει πάρα πολύ καλό interaction και μέσα από την άσκηση που γίνεται, το practice που γίνεται, μπορείς να δεις πράγματα για τον εαυτό σου και το τι μπορείς να βελτιώσεις, πώς μπορείς να λειτουργήσεις καλύτερα μέσα σε μια ομάδα και σε ένα ομαδικό πλαίσιο. Έδωσε οδηγία το Gemma Base για αλλαγή route. Ήταν μια αρκετά ενδιαφέρουσα εμπειρία, την οποία εγώ προσωπικά αντιλήφθηκα περισσότερο σαν παιχνίδι, όπου προφανώς γίνουν και κάποια χαρακτηριστικά τα οποία εκφράζονται και στο χώρο εργασίας. Αλλά ήταν μια ωραία εμπειρία bonding μεταξύ των εργαζομένων. Αρχηγέ, σε πόση ώρα προσγειωνόμαστε?